Καλημέρα σας. Να ευχηθούμε καταρχήν να έχουμε μια καλή χρονιά σε εσάς, να έχετε δύναμη, δημιουργικότητα, να είστε γεμάτο χαρές εσείς, οι καθηγητές σας φυσικά, οι εργαζόμενοι εδώ στο χώρο, οι γονείς σας, και να πούμε ότι είμαστε χαρούμενοι που είμαστε μαζί σας, γιατί σας εμπιστευόμαστε. Σήμερα έρχεστε και ξεκινάει η χρονιά για να πάρετε γνώση. Προσέξτε αυτό το ζήτημα. Ένας νέος άνθρωπος πώς θα πορεύεται? Για να πορευτείς, για να πας περήφανος λεβέντης, λεβέντισσα, πρέπει να έχεις γνώσεις. Εδώ μπορούμε να πάρουμε τη γνώση. Τι σημαίνει ότι έχουμε γνώση και μελετούμε? Σημαίνει μπορούμε να εξηγούμε το τι γίνεται γύρω μας. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε με αυτές τις γνώσεις? Να κρίνουμε, να μην μας κοροϊδεύουν, να καταλαβαίνουμε το τι γίνεται γύρω μας. Έτσι, όταν μπορέσουμε και φτάσουμε στο σημείο να κρίνουμε, ξεχωρίζουμε το καλό από το κακό, το δίκαιο από το άδικο. Ποιοι θέλουν το καλό μας και ποιοι όχι. Άρα αρχίζουμε και αμφισβητούμε αυτά τα οποία δεν είναι καλά. Τι χρειάζεται η κοινωνία μας που εσείς θα είστε αύριο αυτοί που θα την οδηγήσετε? Κρίση, να καταλαβαίνουμε τι γίνεται και να μην αφήνουμε κάποιους να χασκογελούν γιατί εμείς δεν καταλαβαίνουμε. Είναι υποχρέωσή σας, είναι δικαίωμά σας, πρέπει να αγωνιστείτε για τη γνώση και χαιρόμαστε που έχετε δίπλα σας καθηγητές οι οποίοι μπορούν να σας βοηθήσουν. Εκμεταλλευτείτε το και πάρτε το. Κοιτούσα πριν από λίγο την κατάσταση του σχολείου και συζητούσα με τους καθηγητές σας και αναρωτιόμουν, είναι δίκαιο και αυτό να είναι στην κρίση σας, να το μελετήσετε και να δώσετε την απάντηση αργότερα? Είναι δίκαιο κάποιοι στην πόλη μας να χτίζουν την ατομική τους ευτυχία με τα χρήματα των γονιών σας και να μην μπορούμε να έχουμε εμείς αυτά τα χρήματα, να κάνουμε το χώρο τον πολιτιστικό, τον πολυχώρο μας, να έχουμε τα γυμναστήριά μας, να λειτουργεί το σχολείο μας όπως πρέπει, όπως δικαιούται η νεολαία μας. Είμαστε στο 2024 και οι δυνατότητες είναι τεράστιες και πρέπει να τις έχετε εσείς. Προχωρήστε, σας εμπιστευόμαστε, πάρτε τα πράγματα στα χέρια σας, δημιουργήστε τις προϋποθέσεις να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον. Καλή συνέχεια, καλή χρονιά.